Και γεια σας παιδιά, σήμερα κάναμε ένα βίντεο, το καλύτερο κανάλι, νομίζω έχουμε περάσει και το MrBeast, είμαστε το καλύτερο κανάλι. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire. Άμα είδατε το αστείο βίντεο πηγαίνετε να το δείτε. Το σχολείο της Πέπας όλο αρρώστησε, έχει πάθει κορονοϊό, είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο, το τράβηξα εγώ, το έφτιαξα. Και πάμε να κάνουμε ένα μισό live, έτσι και έτσι live. Πάμε. Πάμε. Αυτό θα το βάλω εδώ. Το λύθι. Όπως βλέπετε 150 kills έχω. Θα πάω 50 level, είμαι ακόμα σε ρεταλιά, αλλά κοντεύω στο 50 level.
Sorry για το φως. Τώρα αρχίσαμε, παιδιά. Πάμε σε μία... Έχουμε και τον Golden Ramp που είναι ένας από το κανάλι που έχει πατήσει εγγραφή που με ξέρει. Αλλά για κάποιο λόγο δεν το σηκώνει γιατί τον είχα νευριάσει πριν. Από το κανάλι μου είναι, μου έχει πατήσει εγγραφή. Τώρα είδα τα level μόνο 22. Γιατί όλοι οι φίλοι μου Έλληνες είναι... Hitman Ichon. Ναι, εντάξει. Σίγουρα fake όνομα. Ναι, θα την κάνω ξανά
Οκ. Φωνάζουν πώς λέγεται. Minecraft επεισόδιο 6 θα
Ναι. Ελπίζω να μην είδατε κάτι τέτοιο, ναι. Τι. Είμαστε εδώ το καλύτερο κανάλι σε όλο τον κόσμο. Πιπαρι παπαπαπι, παρι παπαπαρι παπι. Παρι παπαπαρι. Πάση, πώς γίνεται. Ξαναθυμίζω Μπιλ Πάουκ, ενώ Παναθηναϊκός.
Ok, αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Νομίζετε πως θα σας αφήσω. Θα παίξουμε Σαν Αντρέας. Σαν Αντρέας GTA. Άμα μπαίνει. Ναι, θέλω να φύγω, σας παρακαλώ. Είμαστε στο Βλέπετε αυτό. Τελείωσε. Τελείωσε. Πάμε εδώ πέρα είχα μείνει την άλλη φορά. Δεν το τραβούσα βίντεο, να ξέρετε. Μην αγχώνεστε. Δεν χάσετε κάτι. Όπα. Χάι! Μπροστά μου αστυνομία έχει και δεν την είδα. Δεν πυροβολάμε. Πάρτα. Χαχα. Να μην μπλέκετε με το Βασίλη. Σαν Ανδρέας. Είναι και χαζός κιόλας. Εδώ ρε, εδώ, τι θέλεις ρε, Κοίτα, με ποιον έμπλεξες ρε, ξέρεις με ποιον έμπλεξες. Με σκρίνει ρε, με αυτιός ρε. Ευχαριστώ για το αυτοκίνητο. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να το κλέψω. Άμα μπαίνει. Συγγνώμη πολύ, αλλά έπρεπε. Θέλεις να μπεις, άντε μπες. Κοιτάξτε, δεν μπαίνει. Τώρα εγώ δεν φταίω. Πάμε λίγο ρε παιδιά, πάμε λίγο. Βασίλης ο καλύτερος YouTuber. Τι νόμιζες ήρωα face. Πάμε κάτω. Δεν έχετε αστυνομία, δεν έχετε άλλη αστυνομία, είναι νουμπάδες, άχρηστοι. Κάνε με ακολουθάνε. Και δεν με αφήνει κιόλας. Και δεν με ακολουθάνε. Με ακολουθάνε τελικά. Τέλεια. Έπεσε και κόλλαρα. Δεν μπορείτε ποτέ να με πιάσετε. Το είδατε. Το λαό σου. Ρε, είδατε το αστυνομικό αυτοκίνητο που έπεσε από εκεί. Άμα δεν το είδατε, κάνετε τη γραμμή αυτή. Και δείτε το, είχε αστεία φάση. Sorry για την παύση. Ακόμα ακολουθάρε ρε. Δεν θέλω να με αφήσω. Μάλλον τους αρέσω. Βρίζει κιόλας. Ο Ταρίφας έριξε το τέτοιο. Τους μάρτσους. Πάρε παιδιά. Ρε Ταρίφες γιατί είναι τέτοιοι. Όλοι οι Ταρίφες σκοτώνουν τους αστυνόμους. Φωτιά. Sorry παιδιά, αλλά πρέπει. Sorry παιδιά. Εκεί πέρα κράγονται όλα. Ταρίφα σε θέλω. Ταρίφα σε χρειάζομαι. Κράγονται όλα. Τι θέλεις ρε φίλε κι εσύ. Τι θέλεις. Τι. Φύγε. Άιντε. Τι γίνεται εκεί. Περιμένετε. Καλά. Κοίτα εδώ. Έχει μπλεχτεί και ο άλλος με τη μηχανή του. Ο άσχετος. Μην ανεβαίνεις επάνω μου. Κοίτα οι χαζοί οδηγοί. Όλοι οι χαζοί οδηγοί εδώ πέρα οδηγάνε στο GTA.
Όλοι χαζοί. Κοίτα εδώ τι κάνει, κοίτα εδώ οι άχρηστοι. Πότε το πήρατε το δίλπαμα, δεν το πήρατε το βράδυ, τα μεσάνυχτα το πήρατε. Άσχετη. Α, τέλεια. Πίσω μου έχω και τους μπάτσους, τέλεια. Κοίτα εδώ, κόντρα με πέ. Άντε από εδώ, στους ταρίφες τέτοια δεν θα κάνεις. Πέσε κιόλας, Σπάρτα. Εκεί πέρα είναι... Πυροβολάνε κάποιοι εκεί. Γκάγκστερ πέθανε εκεί. Ρε, άι, άφησέ μας με τη μηχανή σου. Κολομπατσί. Εξαιτία του ζώρο πέθανα. Βάου. Α, και εκεί κράγονται πράγματα, τέλεια. Βοήθεια, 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 βοήθεια. Βοήθεια. Και το δικό μου πήρε ξανά. Φωτιά είναι αυτά, ρε παιδιά. Φωτιά είναι! Τελικά φωτιά είναι! Πιες, γρήγορα. Sorry, αλλά πρέπει να στο πάρω, sorry. Με κυνηγάνε κολόμπατι. Όπα, ο άλλος πέθανε. Παιδιά, προσοχή λίγο, ίσως τα άχρηστο οδηγεί, το ξέρω. Όλοι το ξέρουν αυτό, κοίτα. Με τη μία καίγεται το αυτοκίνητο. Κοίτα εδώ, άχρηστη. Η άχρηστη. Τι κάνεις ρε φίλε, τι νομίζεις. Τι νομίζετε άχρηστο, τι κάνετε ρε φίλε. Για τόσο άσχετους μιλάμε. Τι μου κάνει ο άλλος. Δεν πάμε καλά, εντάξει, είσαστε εντελώς άσχετοι, Και ο Ταρίφας είναι άσχετος, όλοι άσχετοι. Όλοι άσχετοι. Όλοι άσχετοι είσαστε, όλοι. Όλοι μαζεύεστε και είσαστε άσχετοι. Όχι εσείς παιδιά, στο παιχνίδι είναι... Ναι. Άρα σε παρακαλώ όμως, σε παρακαλώ. Ναι, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ ρε φίλε, σε παρακαλώ. Ναι. Τι γίνεται εκεί πέρα, κυνηγούνται. Ναι, με έπιασε η Max. Ναι, μπορείς να βγεις. Ναι. Τι γίνεται εκεί πέρα. Τι γίνεται ρε φίλε. Έλα σου πω, μιλά μου καλύτερα. Μιλά μου καλύτερα γιατί εγώ αρχίζω και νευριάζω. Αστυνομία. Ευχαριστώ. Thank you. Με αφήνουν όλοι οι αστυνόμοι. Θες μπρο. Θες κι εσύ. Αντίο. Αυτή είναι τα τέτοια της. Και... Stop. Μακάρι στο παιχνίδι να μην υπήρχαν άτομα, γιατί έτσι τέλειως τα άτομα τα ματάς και δεν είναι όπως το GTA, το V. Που παίζαμε ρε παιδιά, άμα το θυμάστε στον υπολογιστή. Κοίτα εδώ τώρα ρε φίλε. Με τους άσχετους και οι μπάτσοι είναι άσχετοι στο παιχνίδι και όλοι τους είναι άσχετοι στο παιχνίδι. Ρε φίλε, τρομάζει τον κόσμο, ήμαρτον. Για αστυνόμους δεν πας. Και ο άλλος με πηγαίνει κόντρα. Τώρα άμα το χτυπήσω εγώ θα φταίω. Άμα το... Αχ, ο οδηγός είναι άστο. Καλά, εντάξει. Καλά. Τώρα θα εκραγεί, ναι. Ναι, βγες σε παρακαλώ όμως γιατί θα εκραγεί περισσότερο. Σε παρακαλώ, μη βρε άσχετε της κοινωνίας. Άσχετη. Και οι αστυνόμοι είναι άσχετοι. Όλοι, το είδατε. Θέλω να βγω. Το είδατε, το αστυνομικό μηχανάκι. Κανονικά στην αληθινή ζωή έπρεπε να πεθάνω τώρα, Happily, έπρεπε να βάλω και τραγούδι. Happily. Και δεν με αφήνει ο άχρηστος. Βρε άσχετη. Δεν βλέπετε βρε άσχετο ότι σας νικάω. Κοίτα η άσχετη της κοινωνίας. Κοίτα τώρα εξαιτία τους. Κοίτα τώρα η εξαιτία τους. Τι θα γίνει. Τώρα σκεφτείτε άμα σας σκοτώσω κύριε. Και δεν έρχεται και πιο κοντά μου άσχετος. Τώρα θέλεις να κραγούμε. Πάρτα. Πέσανες.
Όχι, αλλά κανονικά πρέπει να πεθάνεις. Ouch. Τώρα λίγο. Σας παρακαλώ, βοήθεια. Θα με σκοτώσουν. Έχω μείνει με ένα HP. Πεθάνω. Είσαστε άσχετοι. Είσαστε άσχετοι. Σήμερα αυτό θα είναι live. Αχλάδια. Τι βλέπεις κι εσύ, δε? Τι θέλετε, ρε? Τι θέλετε, μπουγιές? Φίλε μου, τι θέλεις? Φίλε μου, τι θέλεις? Fuck you. Τι μου κάνει? Ο άλλος είναι... Ναι, σε παρακαλώ. Πριν τι πήγες να μου κάνεις? Άντε, γεια. Ψόφα. Άχρηστε. Τώρα ρε φίλε, τι θέλεις? Τι θέλεις κι εσύ? Άντε, γεια. Γεια σου. Θα θέλω μόνος μου, What you think? Mr. Bombastic, Fantastic. Εντάξει, είμαι και άσχετος οδηγός και εγώ. Τέλεια. Κόλλησα γιο από αυτούς. Σας παρακαλώ, ηρεμία. Δεν θα σας σκοτώσω, δεν θα σας κάνω και κάτι. Ηρεμία. Ξαναλέω, ηρεμία άχρηστη. Ηρεμία πάνω απ' όλα, υγεία. Υγεία πάνω απ' όλα, άσχετη. Πάρτε και εσύ χοντροκόλλα. Γκάνγκ. Μπέλα. Η Μπέλα είναι αυτή. Του γκάνγκ της Μπέλας. Το γκάνγκ ήρθε. Είναι family friendly το βίντεο, όπως λέγεται. Γι' αυτό πρέπει να κάτσουμε στην ησυχία μας και να μην βρίζω. Σας παρακαλώ. Κοίτα, οι άσχετοι. Αστυνόμοι, είστε άσχετοι. Και ο Ταρίφας μες στη μέση του δρόμου. Πατάει όποιον θέλει. Χωρίς να το έχει κάνει τίποτα. Καλά του κάνα του μπάτσου. Αντί από εδώ. Άρα φέρνουν και SWAT τώρα. Η φάση που φέρνουν και SWAT. Τώρα άμα εκραγεί. Καλά να πάθετε άμα εκραγεί. Άντε για νουμπάκια. Άντε για. Και μετά λέω άντε για νουμπάκια. Έχω εντελώς ένα άδικο. Έχουμε φτάσει στο ρεκόρ 45 λεπτά. Περιμένετε λίγο. Οκ, παιδιά, εδώ κλείνει το βίντεο. Καλύτερο κανάλι στον κόσμο. Έχουμε 41 εκατομμύριες εγγραφές. Οκ, εδώ κλείνει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν σαν live. Αυτό το βίντεο να έχετε μια ωραία μέρα. Αν σας άρεσε, πατήστε like και εγγραφή. Jumbo βίντεο θα κάνουμε, όχι jumbo βίντεο. Αγώνες αυτοκίνητα θα κάνουμε πρώτα. Hot Wheels. Και μετά τα άλλα, κλείνει εδώ το βίντεο. Γεια σας παιδιά. Να έχετε μια ωραία μέρα. Εγώ εδώ πέρα θα παίζω τώρα με αυτούς τους άσχετους. Και γεια σας.